Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η 20 Απριλίου του 2023. Πριν ξεκινήσουμε τα θέματά μας, να πω δύο λόγια μόνο για το κανάλι μας. Καταρχάς, πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω σχεδόν τους 120.000 ανθρώπους που είναι οι συνδρομητές μας και τις δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους που μπαίνουν κάθε μέρα και βλέπουν και τις δικές μου εκπομπές, αλλά και τις εκπομπές άλλων συνεργατών του καναλιού που δημοσιεύουμε. Θα ήθελα να σας πω το εξής. Εγώ πιστεύω ότι όπως η ευγένεια που δείχνουμε κι εμείς από το κανάλι μας, και συγκεκριμένα εγώ που είμαι και ο κάτοχος του καναλιού, θα ήθελα αυτή η ευγένεια να επιστρέφει σε εμάς. Τι εννοώ? Έχουμε ζητήσει από την αρχή, έχουμε ξεκαθαρίσει από την αρχή ότι δεν συμμετέχουμε σε πολιτικά παιχνίδια, σε κομματικά παιχνίδια, δεν συμμετέχουμε. Γιατί θεωρούμε ότι η αναφορά στα εθνικά θέματα επιβάλλεται να γίνεται χωρίς αυτή να εντάσσεται σε σχεδιασμούς και σε εξυπηρέτηση συμφερόντων κομμάτων. Και αν γίνεται κάποια στιγμή, γίνεται πραγματικά, γιατί δεν μπορεί να γίνει αλλιώς, δηλαδή ασκούμε κριτική στον ένα στον άλλο, αλλά πάντα με κριτήριο την εξυπηρέτηση του εθνικού συμφέροντος. Δεν έχω καμία διάθεση να χαρακτηριστεί το κανάλι ούτε από εδώ, ούτε από εκεί, ούτε πατριωτικό, ούτε αντιπατριωτικό. Δεν μας ενδιαφέρουν οι χαρακτηρισμοί. Σε χαρακτηρισμούς καταφεύγουν αυτοί που έχουν έλλειψη επιχειρημάτων. Εμείς προσπαθούμε να παρουσιάσουμε τα γεγονότα κατά το δυνατόν όσο γίνεται πιο κοντά στην πραγματικότητα, όσο γίνεται να αφαιρέσουμε ό,τι ίχνος προπαγάνδας έχει στις ειδήσεις, ας παρουσιάσουμε όσο το δυνατόν πιο κοντά στην πραγματικότητα είναι, και από εκεί και μετά, ναι, λέμε και τα σχόλιά μας με κριτήριο το εθνικό συμφέρον. Το πατριωτικό και δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Δεν μας ενδιαφέρουν αυτά γιατί, επαναλαμβάνω, σε χαρακτηρισμούς είμαι πατριώτης ή δεν είμαι, καταφεύγουν αυτοί που δεν έχουν επιχειρήματα. Δεν τα χρειαζόμαστε αυτά. Δεν τα χρειαζόμαστε. Και την έννοια του πατριώτη και του πατριωτισμού ο καθένας την πλάθει μέσα στο κεφάλι του όπως θέλει και στην ψυχή του, και αναλόγως αυτός πράττει στη ζωή του. Τι να κάνουμε δηλαδή? Άλλος τον πατριωτισμό τον θεωρεί υπερασπιζόμενος το περιβάλλον και την οικολογία, άλλος τα σύνορα, άλλος τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εν πάση περιπτώσει, δικαίωμα το καθενός είναι, γι' αυτό δεν προχωρούμε σε τέτοιους χαρακτηρισμούς. Από εκεί και μετά βλέπω ορισμένους συνεχίζουν να λένε το τάδε κόμμα και συνήθως ένα κόμμα. Αυτό, ξέρετε, δεν μας τιμά τώρα, ενώ δεν μας τιμά σαν κοινότητα που είμαστε μέσα στο κανάλι. Όταν σας ζητάει ο άνθρωπος που σας φιλοξενεί να μην βάζετε προπαγάνδα για το κόμμα σας, που πιστεύετε, κάντε το αλλού τέλος πάντων. Υπάρχουν τόσες δράσεις στη ζωή. Πρέπει να κάνετε σε αυτό το κανάλι που σας ζητά ο ιδιοκτήτης να μην το κάνετε. Γιατί γίνεται αυτό το πράγμα? Δηλαδή, για να μην περάσουμε τώρα καλά, δεν μιλώ τώρα και για τις ανέδειες που γράφουν ορισμένοι με ανέδεια, εκεί να σβήνονται ούτως ή άλλως. Θα αρχίσουμε να σβήνουμε και σχόλια που αναφέρονται σε κόμματα. Δεν έχουμε και άλλο τρόπο. Γιατί αυτό, ξέρετε, μπορεί να χαρακτηριστεί εξ αντικειμένου και προβοκάτσια. Να καταστρέψετε αυτό που χτίζουμε με τόσο κόπο. Δεν θα το επιτρέψουμε πραγματικά. Επαναλαμβάνω, κατανοώ, κάποιος θέλει να εκφράζεται έτσι, έχει ανάγκη να ψηφίσει ένα κόμμα. Κάντε το αλλού, σεβαστείτε το χώρο. Λοιπόν, πάμε. Επειδή είναι σε εξέλιξη, ξεκινάμε από τον πόλεμο στο Σουδάν. Έγιναν 2 προσπάθειες για κατάπαυση του πυρός, έστω και 24 ώρες κατάπαυση του πυρός, οι οποίες, με βάση και αντικειμενικούς παρατηρητές, για τη χθεσινή προσπάθεια κατάπαυση του πυρός παραβιάστηκε από τις δυνάμεις εμφανώς επαναλαμβάνω, από τις δυνάμεις του στρατού, του στρατηγού Μπουρχάν, του τακτικού στρατού. Γιατί το λέμε αυτό? Διότι
Καταρχάς έκαναν αεροπορικές επιδρομές μέσα στο Χαρτούμ και έκαναν αεροπορικές επιδρομές για να ανακαταλάβουν ένα στρατιωτικό αεροδρόμιο στο βορρά, μια στρατιωτική βάση μεγάλης σημασίας, που πάλι το έκαναν οι δυνάμεις του Μπουρχάν. Από την άλλη πλευρά αναφέρθηκε ότι οι δυνάμεις των πολιτοφυλάκων, αυτού του Χεμέντι, πώς τον λένε, που είναι δολοφόνοι που συμμετείχαν στην εθνοκάθαρση που έγινε στον Νταρφούρ πριν από 20 χρόνια περίπου, αυτοί λοιπόν ξεκίνησαν πάλι να κάνουν λαιλασίες, το παλιό το βιολί. Εννοώ να μπαίνουν μέσα, να μην πολεμούν τους αντιπάλους τους που είναι ο τακτικός στρατός, να αρχίσουν να μπαίνουν μέσα σπίτι και να κάνουν λαιλασίες. Είδα ότι έγινε έκκληση από την Ένωση Αφρικανικών Κρατών να γίνει εκεχηρία, να παίξουν αυτοί διαμεσολαβητικό ρόλο. Ο ΙΕ έκανε έκκληση. Ο ΠΟΗ πάλι είδα πριν από λίγο ζητάει τη δημιουργία ανθρωπιστικών διαδρόμων για να μεταφέρει φαρμακευτική βοήθεια, για να λειτουργήσουν οι δομές, οι νοσηλευτικές και οι δομές της χώρας, γιατί βρίσκονται σε άθλια κατάσταση. Έχουμε συνεχώς τραυματίες. Και είδα εσχάτως, είδα και την Αίγυπτο, ο Σίση είπε ότι θα προσπαθήσει, ο Σίση έχει στενές σχέσεις με τον Μπουρχάν, τον αρχηγό του στρατού δηλαδή, θα προσπαθήσει και αυτός να ασκήσει την επιρροή του. Και είδα πριν από λίγο, παρακαλώ, και την Τουρκία, τον κύριο Ερντογάν, να δηλώνει ότι θα έρθει σε επαφή με τους δύο στρατηγούς που είναι επικεφαλής στις δύο αντίπαλες ομάδες που σκοτώνονται στο Σουδάν, για να παίξει η Τουρκία το διαμεσολαβητικό της ρόλο. Να πούμε πάντως ότι η Τουρκία επί του Μπεσίρ, τον Μπεσίρ τον είχε φιλοξενήσει ο Ερντογάν, η Τουρκία είχε πραγματικά πρωταγωνιστικό ρόλο στο Σουδάν και ο Μπεσίρ, ο ανατραπής από τους δύο στρατηγούς, μαζί τον ανέτρεψαν και στη συνέχεια μάλωσαν για το μοίρασμα της εξουσίας. Πριν ανατραπεί λοιπόν ο Μπεσίρ, είχε παραχωρήσει ένα νησάκι που υπάρχει στην Ερυθρά θάλασσα του Σουδάν, το παραχώρησε στην τουρκική δημοκρατία, διότι λέει ήταν Οθωμανικό, το είχαν και οι Οθωμανοί, για να γίνει εκεί μια πόλη τουρκική και μια ναυτική βάση τουρκική. Το ξαναπήραν πίσω οι στρατηγοί. Τώρα διάβασα κάπου ότι ετοιμαζόταν η κυβέρνηση αυτή, η στρατιωτική, να δώσει μια βάση στους Ρώσους στην Ερυθρά θάλασσα και γι' αυτό έγινε ο πόλεμος. Κάπως σαν σημείωμα το είδα, το αναφέρω, μήπως ξέρει κάποιος κάτι αλλά δεν υπάρχει άλλη πληροφορία σχετικά με το αν εμπλέκονται ξένες δυνάμεις που σχετίζονται και με αυτό που προανέφερα. Αυτό που γράφεται παντού σε όλες τις πλευρές είναι πόλεμος για τον έλεγχο της εξουσίας. Αυτά λοιπόν για το Σουδάν. Να πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα είπαμε ότι είναι η Ουκρανία. Να ξεκινήσουμε, έχει αρκετές εξελίξεις, Ουκρανία-Ρωσία δηλαδή. Έχουμε την παραίτηση του διοικητή του στόλου του Ειρηνικού, του ρωσικού στόλου του Ειρηνικού, ο οποίος είχε αρκετά χρόνια εκεί, από το 2012, καταρχάς σαν υποδιοικητής και μετά σαν διοικητής. Φέρεται αιτία της παραίτησής του ή απομάκρυνσης η πρόσφατη επιθεώρηση που έκανε ο Υπουργός Άμυνας σε όλο τον στόλο, διέταξε να έρθει σε κατάσταση πολεμικής ετοιμότητας. Πιθανότατα διαπιστώθηκαν ζητήματα δυσλειτουργίας και αριθμίας του οργανισμού αυτού που λέγεται ρωσικός στόλος του Ειρηνικού και του ζητήθηκε ή μάλλον τον μετέθεσαν σε μια άλλη θέση. Αναφέρεται ότι είναι είτε παραίτηση είτε καρατόμηση και μεταφορά σε μια άλλη θέση που δεν έχει σχέση με τα επιχειρησιακά. Επίσης υπάρχει μια αναφορά που δεν διευκρινίζεται αν είναι τωρινό ή προηγούμενο. Να θυμίσουμε ότι σε προηγούμενη φάση συμμετέχουν στον πόλεμο στην Ουκρανία και δυνάμεις πεζοναυτών από την διοίκηση του στόλου του Ειρηνικού. Υπάρχει μια ταξιαρχία πεζοναυτών η οποία είχαν
αξιωματικοί της ταξιαρχίας αυτής είχαν στείλει επιστολή στον περιφερειάρχη, στον οποίο υπάγεται πολιτικά η διοίκηση του στόλου, και είχαν παραπονεθεί ότι τους στέλνουν σε επιθέσεις οι οποίες δεν είναι καλά σχεδιασμένες και έχουν πολύ μεγάλες απώλειες. Τότε αυτή η επιστολή είχε δει το φως της δημοσιότητας, είχε γίνει μεγάλη φασαρία. Δεν ξέρω αν υπάρχει και κάτι άλλο και τώρα, και εξ αυτού τον οδήγησαν, γιατί κάτι αναφέρεται ότι στο Βουγκλετάρ έχουν πολλούς νεκρούς. Δεν ξέρω αν ήταν το παλιό ή το καινούριο, επαναλαμβάνω, εδώ επιφυλάσσουμε. Τώρα, η Δανία και η Ολλανδία στέλνουν από κοινού 14 άρματα Leopard, τα παραδίδουν στην Ουκρανία. Επίσης οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν εγκρίνει νέο πακέτο βοήθειας αξίας 325 εκατομμύριων ευρώ. Πρόκειται κυρίως για βλήματα των HIMARS, των πολλαπλών εκτοξευτών HIMARS, που έχουν κάνει πολύ μεγάλη ζημιά στους Ρώσους. Οι Ρώσοι προσπαθούν να τα αναχαιτήσουν. Επίσης, αυτό δήλωσε η εκπρόσωπος της Αμερικανικής Προεδρίας Καρίν Ζαν Πιέρ σε δημοσιογράφους. Επίσης, εκτός από τα HIMARS και τα πυροβόλα που στέλνουν πυράβλους, αντιαρματικούς πυράβλους τόου, αντιαρματικές νάρκες, εξοπλισμό λιμενικής ασφάλειας και 9 εκατομμύρια σφαίρες. Αυτά τα ανέφερε ο εκπρόσωπος του State Department. Ανακοινώθηκε από την Ουκρανική κυβέρνηση, ο ίδιος ο Ζελένσκι, ότι θα δοθούν σε κάθε στρατιωτικό που μάχεται στην πρώτη γραμμή ένα επίδομα μηνιαίο $2.700, αναγνωρίζοντας ότι διακινδυνεύουν τη ζωή τους και ότι επιβραβεύοντας και την μαχητικότητα και την αγωνιστικότητά τους. Είναι αυτό ένα δείγμα ότι επίκειται η αντεπίθεση και θέλει να αναπτυρώσει το ηθικό. Επίσης, να πούμε ότι αντίστοιχο επίδομα δίνεται και στους Ρώσους, ύψους $1.934, στο οποίο πάντως υπάρχουν αναφορές ότι μπορεί να δηλώνεται ότι δίνεται, αλλά δεν μας το δίνουν. Κάποιοι Ρώσοι στρατιώτες το λένε αυτό. Η Ρωσία έκανε από την πλευρά της ένα βίντεο, κυκλοφοράει ένα βίντεο στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τηλεοράσεις δηλαδή και όχι μόνο, με το οποίο καλεί τους Ρώσους να καταταγούν στο στρατό ως επαγγελματίες στρατιώτες με μια αμοιβή που αγγίζει τις $3.000 το μήνα αμοιβή, δηλαδή $2.945. Σκεφτείτε ότι, αν σκεφτεί κανείς ότι η αγοραστική δύναμη των Ρώσων ή ο μέσος μισθός είναι περίπου ο μισός ή και ο μισός από ό,τι στην Ελλάδα, μπορεί και λιγότερο, είναι σαν να παίρνουν, δηλαδή σαν να λένε στους νέους τους Ρώσους, ελάτε και θα παίρνετε με ελληνικά δεδομένα 6.000 ευρώ. Ένα τεράστιο κίνητρο που δείχνει ότι έχει ανάγκη ο ρωσικός στρατός από νέο αίμα και δείχνει την επιμονή να μην πάνε σε υποχρεωτική επιστράτευση. Πάντως, διάβασα ότι έχουν βάλει και στις εξόδους και συστήματα αναγνώρισης προσώπου, και αν προσπαθούν να βγουν εκτός άτομα τα οποία έχουν ήδη κληθεί για στράτευση ή μπορεί να κληθούν για στράτευση, εντοπίζονται και τους απαγορεύεται η έξοδος από τη χώρα. Επίσης, οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν δηλώσει ότι οι ρωσικές δυνάμεις που βρίσκονται στο μέτωπο, μέχρι στιγμής οι απώλειές τους ανέρχονται στις 43.000 στρατιώτες, ενώ των Ουκρανών στις 17.500. Εδώ αυτά είναι σύμφωνα με τις υπηρεσίες εκτιμήσεις των υπηρεσιών πληροφοριών των ΗΠΑ. Να πούμε ότι αυτές οι ανακοινώσεις που γίνονται και δημόσια πιθανόν να έρχονται ως απάντηση, αν θέλετε, για να θολώσουν την εικόνα που έχει δημιουργηθεί με τις διαρροές των απορρίτων εγγράφων, όπου εκεί στις διαρροές παρουσιαζόταν ακριβώς η ανάποδη εικόνα. Μεγάλος αριθμός των απολειών των Ουκρανών και λιγότερες των Ρώσων. Αυτό είναι πιθανόν και γι' αυτό και το αναφέρουμε. Τώρα, επίσης,
ρωσική Rosatom, που είναι υπεύθυνη αυτή τη στιγμή, έχει αναλάβει μετά την κατάληψή του τη λειτουργία του πυρηνικού εργοστασίου στη Ζαπορίζια, στο Ενεργοντάρ, μέχρι αυτό το εργοστάσιο, το πυρηνικό εργοστάσιο παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας είναι το μεγαλύτερο της Ευρώπης, ολοκληρώθηκε επί Σοβιετικής Ένωσης, λειτουργούσε με πυρηνικά καύσιμα σοβιετικά, στη συνέχεια ρωσικά. Κάποια στιγμή οι Ουκρανοί στα πλαίσια της δυτικοποίησης άρχισαν να παίρνουν πυρηνικό καύσιμο της Westinghouse της Αμερικανικής. Τώρα δήλωσε η διοίκηση του εργοστασίου, η ρωσική διοίκηση του εργοστασίου, ότι θα ξαναγυρίσουν σε καύσιμα τη Rosenergoatom. Rosatom είναι η μητέρα εταιρεία, Rosenergoatom πιθανότητα είναι κάποια θυγατρική. Ο γραμματέας του Συμβούλου Εθνικής Ασφάλειας, ο Ντανίλοφ, ο Λεξέι Ντανίλοφ της Ουκρανίας, δήλωσε ότι αυτός που επισκέφθηκε πρόσφατα τη Χερσόνα και το Λουγκάνσκ, τις στρατιωτικές διοίκησεις, δηλαδή διοικήσεις της Χερσόνας και του Λουγκάνσκ, και έκανε επιθεώρηση των στρατευμάτων και ζήτησε ενημέρωση για τα σχέδια άμυνας εν ώψη της ουκρανικής επίθεσης, δεν ήταν ο Βλαντιμίρ Πούτιν, αλλά ένας από τους σωσίες του. Είπε μάλιστα ότι υπάρχουν πολλοί σωσίες και τα λοιπά. Η υφυπουργός άμυνας της Ουκρανίας, η κυρία Άννα Μαλιάρ, την έχω δει τη φωτογραφία της, μια ψυχωμένη Ουκρανία είναι, δήλωσε ότι προσπάθησε να περιγράψει με αδρές γραμμές, για να μην το προδώσει, και το σχέδιο της αντεπίθεσης της Ουκρανίας. Είπε ότι στην ουσία η αντεπίθεση μας έχει ξεκινήσει, και δεν είναι ένα σχέδιο που θα γίνει σε μία κατεύθυνση. Εμείς θα κάνουμε αντεπίθεση σε πολλούς τομείς, και ότι αυτή έχει ξεκινήσει ήδη στη Μαρίνκα και στο Λιμάν, και έχει ξεκινήσει στον Μπαχμούτ και στην Αντβίβκα. Δηλαδή, το έχουμε πει αυτό, τις προηγούμενες μέρες έχουν στείλει στρατεύματα και ενίσχυσαν τις δυνάμεις που αμήνονται στον Μπαχμούτ και στην Αντβίβκα. Στην Αντβίβκα την επισκέφτηκε μάλιστα προχθές ο ίδιος ο Ζελένσκι. Άρα λέει, κάναμε εκεί ήδη αρχίσαμε εκεί τις αντεπιθέσεις μας, και κατά πάσα πιθανότητα αυτό που μπόρεσα προσπάθησα να καταλάβω, τι επιδιώκουν είναι ότι θέλουν όντως να κάνουν μικρές αντεπιθέσεις σε όλο το μήκος του μετώπου, να κρατήσουν εγκλωβισμένους τους Ρώσους σε όλα τα μέτωπα και να ξεκινήσουν την κύρια προσπάθεια, που όπως είπαμε θα είναι μία στο βορρά, αλλά η κύρια προσπάθεια θα είναι στο νότο, στην Ζαπορίζια, με στόχο Ζαπορίζια, Μελιτόπολη και θάλασσα του Αζόφ. Οι Ρώσοι δήλωσαν ότι η θάλασσα του Αζόφ, ότι στην Μελιτόπολη έπιασαν έναν κατάσκοπο, ο οποίος φωτογράφιζε και έστελνε με το κινητό φωτογραφίες στη μητέρα του που ζει στο Κίεβο, και αυτή τα έδινε στον Ουκρανικό στρατό. Ο ίδιος είπε ότι το έκανε επειδή την εκβίαζε η μητέρα του, ότι αν δεν το κάνεις θα σε παρουσιάσω σαν ή θα σε θεωρήσουν ότι είσαι συνεργάτης των Ρώσων, αφού ζεις στη Μελιτόπολη, άρα δεν σε αφήσουν να έρθεις ποτέ, κάντο για να έχουμε ένα άλοθη να πούμε να βοηθούσες. Τον έπιασαν και θα δικαστεί για κατασκοπία. Ο Πούτιν έκανε μια δήλωση σήμερα και είπε ότι οι Ρώσοι που κατοικούν στις 4 περιοχές που είναι πλέον νέα εδάφη της Ρωσίας, έτσι τα ονομάζει, Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ, Ζαπορίζια και Χερσόνα, για πολλά χρόνια υπέφεραν κάτω από το καθεστώς της Ουκρανίας και ήθελαν να ενωθούν με τη Ρωσία, και εμείς με αυτή την ειδική στρατιωτική επιχείρηση το πετύχαμε. Είχαμε επίσκεψη του Στόλτεμπεργκ για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος στο Κίεβο. Αυτή η επίσκεψη θεωρείται προκαταρκτική της αυριανής συνάντησης που θα έχει η ομάδα επαφής των κρατών που θέλουν να βοηθήσουν την Ουκρανία. Θα γίνει αύριο η συνάντηση στο Ραμστάιν, στην Αμερικανική βάση στην Γερμανία, στο Ραμστάιν, αύριο 21 Απριλίου. Έκαναν συνάντηση εκεί, είναι προπαρασκευαστική, προκαταρκτική της αυριανής συνάντησης
έκαναν συνάντηση εννοώ στο Κίεβο ο Στόλτεμπεργκ με τον Ζελένσκι. Ο Στόλτεμπεργκ πάντως δήλωσε, ο Ζελένσκι έβαλε πάλι στο τραπέζι τα αιτήματα που έχει η Ουκρανία για να μπορέσει να τελειώσει ο πόλεμος, αυτό ανέφερε, και ο Στόλτεμπεργκ δήλωσε ότι η συμμαχία έχει καθίσει στο πλευρό, έχει σταθεί στο πλευρό της Ουκρανίας, έχει δώσει πάνω από 150 δισεκατομμύρια ευρώ στην Ουκρανία, από τα οποία τα 65 δισεκατομμύρια αφορούν στρατιωτικό εξοπλισμό. Να δούμε λίγο τι ακριβώς είπε η αναπληρώτρια Υπουργός Άμυνας, η κυρία Άννα Μαλιάρ, για την αντεπίθεση, γιατί θεωρώ ότι έχει ένα ενδιαφέρον. Λοιπόν, ο στρατός της Ουκρανίας διεξάγει ενεργή επιθετική επιχείρηση στην Αυντίιβκα και στο Μπαχμούτ, καθώς και στις περιοχές Μαρίνκα και Λιμάν, και όλα αυτά μαζί μπορούν να θεωρηθούν μέρος της αντεπίθεσης, δήλωσε η Μαλιάρ. Η αντεπίθεση δεν πρέπει να περιορίζεται σε ορισμένες ενεργές επιθετικές ενέργειες, αλλά ο στρατηγικός μας στόχος περιλαμβάνει τακτικές αντεπίθεσεις. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις δεν προετοιμάζουν μία κίνηση τη φορά σε κάποια συγκεκριμένη περιοχή. Οι Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις προετοιμάζουν μια ολόκληρη σειρά αμυντικών και μέτρων αντεπίθεσης καθημερινά. Και ως εκ τούτου, οι ενέργειες αντεπίθεσης στον Μπαχμούτ και στη Μαρίνκα, καθώς και στις περιοχές Αυντίιβκα και Λιμάν, μπορούν επίσης να θεωρηθούν ως μέρος της αντεπίθεσης. Ωστόσο, η Μαλιάρα αναγνώρισε ότι οι Ρώσοι έχουν ορισμένες επιτυχίες και μία από αυτές είναι το Μπαχμούτ, που ελέγχεται πλέον πάνω από 90% από τους Ρώσους. Επίσης, η Ουκρανία συνεχίζεται να χρειάζεται, έχουμε δήλωση του Σόλτς, η Ουκρανία συνεχίζει να χρειάζεται στρατιωτική βοήθεια και η Δύση θα συνεχίσει να την παρέχει, αλλά δεν έχει γίνει ακόμα λόγος για νέους τύπους όπλων, ανέφερε ο Σόλτς από την Πορτογαλία, που είναι σε επίσημη επίσκεψη. Τώρα η Ουκρανία χρειάζεται βασικά τα ίδια όπλα, αλλά πιο πολλά από ό,τι πριν. Τόσο η ΗΠΑ όσο και η Γερμανία δεν θεωρούν ότι μέχρι στιγμής ότι πρέπει να στείλουν πολεμικά μαχητικά όπλα στην Ουκρανία. Αυτός είναι ένας πόλεμος επιλογής του Πούτιν. Δεν είμαστε σε πόλεμο με τη Ρωσία και δεν θα είμαστε σε πόλεμο με τη Ρωσία. Ήταν η επιλογή της Ρωσίας να κάνει την αρχή, είπε ο Όστιν όταν ρωτήθηκε ο Υπουργός Άμυνας της Αμερικής από τη Washington Post εάν η σύγκρουση στην Ουκρανία είναι ένας πόλεμος της Αμερικής δι' αντιπροσώπων, γιατί υπάρχει αυτή η φημολογία και η φιλολογία στην Αμερική. Στη συνέχεια η Washington Post επισημαίνει το προφανές. Αυτό μπορεί να είναι αλήθεια, αλλά η κυβέρνηση έχει δώσει στην Ουκρανία περισσότερα από 40 δισεκατομμύρια δολάρια σε στρατιωτική και οικονομική βοήθεια, μαζί με συστήματα στόχευσης σε πραγματικό χρόνο και εξελιγμένα οπλικά συστήματα στα οποία έχει εκπαιδεύσει τις δυνάμεις της Ουκρανίας. Αν αυτό δεν είναι πόλεμος των αντιπροσώπων, τι είναι? Οι διαρροές του Πενταγώνου αποδεικνύουν ότι αντιλαμβάνονται οι Αμερικανοί τον πόλεμο, το πώς αντιλαμβάνονται οι Αμερικανοί τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αναγνωρίζουν ότι υπάρχουν στην πραγματικότητα ειδικές δυνάμεις των ΗΠΑ στο έδαφος στην Ουκρανία, καθώς και στελέχη της CIA. Πριν καιρό, ο Λόιτ Όστιν, υπουργός άμυνας, είχε δηλώσει, προσέξτε, η πολιτική των ΗΠΑ είναι να αποδυναμώσει τη Ρωσία υποστηρίζοντας την Ουκρανία. Επίσης, οι Αμερικανοί δήλωναν ότι το σχέδιο των ΗΠΑ είναι να πολεμήσουν τη Ρωσία μέχρι τον τελευταίο Ουκρανό. Λοιπόν, αυτά περί την Ουκρανία. Νομίζω ότι είχαμε μια μεγάλης έκτασης ενημέρωση για το θέμα. Να πάμε στο επόμενο θέμα που είναι, νομίζω ότι είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον και αναφέρεται στη στάση που τηρούν οι Ηνωμένες Πολιτείες στην αντεπίθεση. Είναι ένα άρθρο του Hal Brands στο Bloomberg. Θα δούμε μήπως ο Χακ το κάνει ηχητικό. Εδώ θα πούμε μόνο ορισμένα στοιχεία γι' αυτό. Ο οποίος θέλει να πει κάτι αλλά δεν το λέει. Κάνει ορισμένες δολιχοδρομίες και λέει ότι οι Αμερικανοί θέλουν να ενισχύσουν την Ουκρανία, αλλά αυτό να είναι οριοθετημένο, διότι μια υπερβολική ενίσχυση της Ουκρανίας και τόνωση της αυτοπεποίθησής της μπορεί να οδηγήσει σε παράταση του πολέμου, σε αδιέξοδο, κάτι που δεν θέλει η Αμερική. Λέει δε ότι βρίσκεται σε δίλημμα η Αμερική,
σε σχέση με τη διάρκεια του πολέμου. Δηλαδή λέει ότι θα πρέπει να αποφασίσει, που δεν το έχει αποφασίσει ακόμα, εάν θέλει να τελειώσει ο πόλεμος με κάθε τρόπο στην Ουκρανία για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την Κίνα. Για να δούμε λίγο μία αναφορά. Λέει, τώρα εμφανίζονται και άλλες επιπλοκές. Ο αμερικανικός τύπος είναι γεμάτος από αναφορές για ελλείψεις των Ουκρανών σε πυρομαχικό, για αεράμινα που έχει εξαντληθεί και άλλες δυνητικά σοβαρές αδυναμίες. Το Κίεβο έχει ξεπεράσει σταθερά τις προσδοκίες. Η ανώτατη διοίκησή του παραμένει αρκετά αισιόδοξη. Κανείς όμως δεν μπορεί να αποκλείσει την πιθανότητα αυτή η αντεπίθεση να αποφέρει λίγα μέτρια κέρδη, έχοντας ταυτόχρονα ένα πολύ μεγάλο τίμημα. Ο Πούτιν από την πλευρά του έχει ελάχιστα κίνητρα να κινηθεί βολικά προς τη στρατηγική των ΗΠΑ. Ναι, ο στρατό του συνεχίζει να αποδίδει όχι σύμφωνα με τα αναμενόμενα. Εάν η Ουκρανία προχωρήσει σημαντικά αυτή την άνοιξη, θα είναι επειδή οι ρωσικές δυνάμεις αιμορράγησαν μέχρι θανάτου σε άκαρπες χειμερινές επιθέσεις. Είναι αλήθεια ότι στη διάρκεια των επιθέσεων όσες έκανε δεν είχε σημαντικά κέρδη η ρωσική πλευρά. Ωστόσο, η θεωρία νίκης του Πούτιν είναι ότι μπορεί να αντέξει περισσότερο από την Ουκρανία, σωστό είναι αυτό, και από τους συμμάχους της, ίσως επειδή η προσοχή της Αμερικής θα τραβηχτεί τελικά αλλού, θα στραφεί στην Κίνα. Όσο περισσότερο αποκαλύπτονται τα τροτά σημεία της Ουκρανίας, τόσο περισσότερο θα ενισχύεται η αυτοπεποίθηση του Πούτιν. Και όσο περισσότερο η Ουάσιγκτον ξεκαθαρίζει πόσο πολύ χρειάζεται ο πόλεμος να τελειώσει, τόσο πιο πιθανό είναι ο Πούτιν να τραβά το χρόνο και να λέει πάμε πιο εκεί, πάμε πιο εκεί. Είναι ένα τεράστιο θέμα. Να πω λίγο μόνο την τελευταία παράγραφο. Αυτή η στρατηγική ήταν πάντα μέχρι στιγμής η κυβέρνηση του Biden έχει προχωρήσει σαν να μπορεί να δώσει στην Ουκρανία τη βοήθεια την οποία χρειάζεται, ενώ προετοιμάζεται επαρκώς για μια διαφαινόμενη σύγκρουση με την Κίνα, κάνοντας ταυτόχρονα μόνο οριακές αυξήσεις στο δικό της αμυντικό προϋπολογισμό. Αυτή η στρατηγική ήταν πάντα ένα στοίχημα. Όσο περισσότερο διαρκεί αυτός ο πόλεμος, τόσο πιο ρυψοκίνδυνος γίνεται. Εάν ο Biden θέλει να κερδίσει μια μακρά μάχη στην Ουκρανία, ενώ θα μειώνει την πιθανότητα να χάσουν οι ΗΠΑ στον ειρηνικό, θα πρέπει να αρχίσει να επανεξοπλίζει τον Αμερικανικό στρατό με ρυθμό που να θυμίζει περίοδο πολεμικό συναγερμό. Δηλαδή, άμα θέλει και να νικήσει την Ουκρανία και να τραβήξει ο πόλεμος, αλλά να είναι ισχυρός και στο ειρηνικό, πρέπει να κάνει προετοιμασίες πολεμικού συναγερμού. Εάν επιλέξει να μην το κάνει, ίσως χρειαστεί να αποφασίσει ποια γεωπολιτική προτεραιότητα θα υποστηρίξει. Να νικήσει τη Ρωσία ή να συγκρατήσει την Κίνα. Άρα κάποια από τις προτεραιότητες πρέπει να θυσιάσει. Ίσως η σύγκρουση στην Ουκρανία να τελειώσει εντός του χρονοδιαγράμματος της Ουάσιγκτον, το οποίο δεν μας το λέει, μάλλον το καλοκαίρι είναι. Ο Biden ωστόσο πρέπει να αρχίσει να σχεδιάζει από το τώρα το τι θα συμβεί εάν τα πράγματα δεν έρθουν με βάση το σχεδιασμό που περιμένει. Μεγάλο θέμα, θα δούμε, ο Χρήστος θα το κάνει ηχητικό να έχουμε πλήρη εικόνα. Πάντως επαναλαμβάνω, φαίνεται ότι υπάρχει προβληματισμός στην Ουάσιγκτον και λογικό είναι, εδώ προβληματιστήκαμε εμείς από την αρχή και είπαμε ότι δεν είναι δυνατόν να ξεκινάς έναν πόλεμο αφού 2 χρόνια πριν, 1,5 χρόνο πριν έχεις υπογράψει την AUKUS. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό που σε οδήγησε στην υπογραφή της συμφωνίας Αυστραλίας, Βρετανίας και Αμερικής είναι η απειλή της Κίνας. Και έγινε αυτή η συμφωνία, που σημαίνει ότι κάθε κίνησή σου πρέπει να κατατείνει στο να ισχυροποιηθείς στον Ινδικό, Ειρηνικό ωκεανό και Νότια Συνική θάλασσα. Πώς γίνεται αυτό όταν στρέφεις την Κίνα στη Ρωσία και τη Ρωσία στην Κίνα και καθιστάς και τις δυο ισχυρότερες και στα δύο μέτωπα? Διότι άλλο είναι να αντιμετωπίσεις μόνο την Κίνα και άλλο είναι να αντιμετωπίσεις την Κίνα που υποστηρίζεται από τη Ρωσία και το ίδιο στην Ουκρανία, μια Ρωσία η οποία τουλάχιστον πολιτικά αλλά και οικονομικά υποστηρίζεται από την Κίνα. Εδώ δεν ξέρω ποιοι τα σχεδίασαν αυτά, αλλά όπως φαίνεται δεν. Λοιπόν, πάμε. Υπάρχει ένας έντονος προβληματισμός για το αν ο Πούτιν μπλοφάρει με την τοποθέτηση των πυρηνικών κεφαλών, τακτικών πυρηνικών κεφαλών στην Λευκορωσία ή όχι.
Και αυτός ο προβληματισμός υπάρχει σε κέντρα στρατηγικών μελετών της Δύσης, αν δηλαδή αλλάζει ουσιαστικά σε επιχειρησιακό πεδίο η κατάσταση με την μεταφορά μερικών δεκάδων, δεν πιστεύω να είναι περισσότεροι, πυράβλων, τακτικών πυρηνικών πυράβλων στη Λευκορωσία. Με δεδομένο ότι υπάρχουν ήδη αυτοί οι πύραυλοι, πυρηνικοί πύραυλοι που εκτοξεύονται είτε με τους Ισκαντέρ, τα συστήματα τα πυραυλικά, είτε με αεροσκάφη. Με δεδομένο ότι αυτά υπάρχουν στο θύλακα του Καλίνιγκραντ και ήδη με αυτά μπορούν να γίνουν σκόνη αρκετές πρωτεύουσες της κεντροβόρειας Ευρώπης, η Λευκορωσία προσθέτει μερικές δεκάδες χιλιόμετρα εμβέλεια ή και 100-150 χιλιόμετρα. Δεν αλλάζουν και πολλά. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε δύο λόγια που λέει ο Ραφαέλ Λος για αυτό το θέμα. Η Λευκορωσία κληρονόμησε πυρηνικά όπλα από τη Σοβιετική Ένωση. Περίπου 81 διπυρωτικούς πυράβλους και άγνωστο αριθμό όπλων μικρότερου βελληνικούς με τη Σοβιετική Ένωση. Η διακήρυξη ανεξαρτησίας της Λευκορωσίας το 1990 είχε ως στόχο να απαλλάξει τη χώρα από αυτά τα όπλα και το μνημόνιο της Βουδαπέστης το 1994 καθιέρωσε έναν μηχανισμό για την απομάκρυνσή του στη Ρωσία με αντάλλαγμα τις διαβεβαιώσεις ασφάλειας από την Ουάσιγκτον, το Λονδίνο και τη Μόσχα. Με την ιδρυτική πράξη ΝΑΤΟ-Ρωσίας του 1997, σε πνεύμα αμοιβαίας μείωσης του κινδύνου, τα μέλη του ΝΑΤΟ δήλωσαν ότι δεν είχαν καμία πρόθεση, κανένα σχέδιο και κανένα λόγο να αναπτύξουν πυρηνικά όπλα στο έδαφος νέων μελών. Μια στάση που διατηρεί το ΝΑΤΟ μέχρι σήμερα. Η Ρωσία επιβεβαίωσε τη συμφωνία, είχε αποσύρει όλα τα πυρηνικά της όπλα πίσω στο δικό της εθνικό έδαφος. Από τις χώρες δηλαδή Ουκρανία και την Καζακστάν και Λευκορωσία. Στις 25 Ιουνίου του 2022, ο Πούτιν και ο Λουκασένκο ανακοίνωσαν τη μεταφορά πυρηνικών πυράβλων που φέρουν με τα πυρηνικές κεφαλές εδάφους Ισκαντέρ M που έχουν βελληνικές 500 χιλιόμετρα στη Λευκορωσία και την τροποποίηση ορισμένων αεροσκαφών της πολεμικής αεροπορίας της Λευκορωσίας που θα μπορούν να μεταφέρουν τέτοιες βόμβες. Προημερών ο Πούτιν δήλωσε ότι 10 αεροσκάφη της Λευκορωσίας είχαν γίνει μετασκευές σε αυτά από τον Ιούλιο και οι εγκαταστάσεις στη Λευκορωσία θα μπορούσαν να φιλοξενήσουν ρωσικές πυρηνικές κεφαλές. Άρα έχουμε 10 αεροσκάφη της Λευκορωσίας που μπορούν να φέρουν πυρηνικές κεφαλές και να τις εκτοξεύσουν και ήδη υπάρχουν οι εγκαταστάσεις και είναι έτοιμες να δεχθούν, που η θέμα είναι χρόνο πιθανόν να μεταφερθούν. Στρατιωτικά ωστόσο, η τοποθέτηση ρωσικών πυρηνικών κεφαλών στη Λευκορωσία δεν αλλάζει και πολλά. Τακτικοί πυρηνικοί πύραυλοι που εκτοξεύονται από ρωσικά αεροσκάφη, πλοία ή υποβρύχια ή από εκτοξευτές εδάφους στο ρωσικό θύλακα του Καλίνιγκραντ θα μπορούσαν ήδη να εξατμίσουν τις περισσότερες ευρωπαϊκές πόλεις ανατολικά του Ρήνου ποταμού μέσα σε λίγα λεπτά. Αυτή είναι και η εκτίμηση απειλής, έτσι. Η βάση περισσότερων στη Λευκορωσία θα μείωνε οριακά μόνο τους χρόνους πτήσης των πυράβλων και θα επεξέτεινε ελαφρώς τον κύκλο που μπορούν να πλήξουν. Εντάξει, είναι μία περιπλοκή, αλλά δεν σημαίνει τίποτα και επιμένουν οι αναλυτές ότι αυτές οι κινήσεις γίνονται πιο πολύ για να ασκήσουν πίεση παρά να αλλάξουν τα επιχειρησιακά δεδομένα στην Ευρώπη. Να ασκήσει ο Πούτιν πίεση για το θέμα της Ουκρανίας. Μεγάλο θέμα, σοβαρό θέμα, με λεπτές προσεγγίσεις, διότι εδώ μία λάθος εκτίμηση μπορεί να φέρει και την καταστροφή, έτσι. Λοιπόν, τα είχαμε πει εδώ, το έχουμε ξαναπεί ότι ορισμένοι οι οποίοι, δεν ξέρω, έχουν την άποψή τους, έχουν το δικαίωμα να το κάνουν, όταν λέμε ότι η Κίνα είναι κερδισμένη από αυτόν τον πόλεμο έναντι της Ρωσίας και ότι η Ρωσία σταδιακά αποκτά εξάρτηση από την Κίνα σε πολλούς τομείς, μεταξύ των οποίων και ο τομέας της τεχνολογίας,
λένε δεν ξέρεις τι, γράφουν εδώ σχόλια διάφορα, δεν είναι έτσι, όπως έλεγε για την αντεπίθεση, ότι δεν υπάρχει αντεπίθεση. Αν δεν υπάρχει, γιατί πήγε ο Πούτιν στη Χερσόνα και στο Λουγκάνσκ, έτσι. Τώρα λοιπόν υπάρχει μεγάλο θέμα για την τεχνολογική εξάρτηση της Ρωσίας. Μέχρι τώρα η Ρωσία πράγματα υψηλή τεχνολογία που δεν μπορούσε η ίδια να κατασκευάσει, την εξασφάλιζε είτε απευθείας είτε μέσω τρίτων μετά τις κυρώσεις από τη Δύση. Όσο όμως περισφίγγει ο κλειός τη Ρωσία των κυρώσεων, τόσο αναγκάζεται αυτές τις ανάγκες που έχει σε προϊόντα υψηλής τεχνολογίας να τις παίρνει από την Κίνα. Όμως, εάν τελικώς ικανοποιεί αυτές τις ανάγκες αποκλειστικά από την Κίνα, τότε αυτό συνιστά τεχνολογική εξάρτηση της Ρωσίας από την Κίνα και έχει γίνει αντικείμενο μελέτης από τη Ρωσία αυτό και προβληματισμού. Συγκεκριμένα, μία μη δημοσιευμένη έκθεση από το Υπουργείο Ψηφιακής Ανάπτυξης, Επικοινωνιών και Μέσων Μαζικής Ενημέρωσης της Ρωσίας υποδηλώνει σύμφωνα με το πρακτορείο Bloomberg ότι ορισμένοι υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι ανησυχούν ότι οι κινέζικες εταιρείες όπως η Huawei ενδέχεται να κυριαρχήσουν στη ρωσική αγορά και να αποτελέσουν κίνδυνο για την ασφάλεια της χώρας. Οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι δήλωσαν ότι η αναφορά αυτή είχε κοινοποιηθεί σε πολλά άτομα στο Γενικό Επιτελείο Ενόπλων Δυνάμεων της Ρωσίας και σε ορισμένα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, το οποίο περιλαμβάνει τους Υπουργούς Άμυνας και Εξωτερικών της χώρας και στο οποίο Συμβούλιο Ασφάλειας ηγείται ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Οι ρωσικές ανησυχίες για υπερβολική εξάρτηση από κινέζικες εταιρείες όπως η Huawei και η China Mobile αντανακλούν ορισμένες από τις ανησυχίες που υπάρχουν και στη ΣΥΠΑ και σε ορισμένες χώρες της Ευρώπης σχετικά με τον κίνδυνο ασφάλειας που ενέχει η χρήση της κινέζικης τεχνολογίας. Η έκθεση τονίζει ένα από τα πολλά στρατηγικά κόστη που έχει υποστεί το Κρεμλίνο από τότε που οι περισσότεροι οικονομικοί δεσμοί με την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη ΣΥΠΑ διακόπηκαν λόγω του πολέμου. Την αύξηση της εξάρτησης από την Κίνα. Άρα, στρατηγικό κόστος που πληρώνει η Ρωσία με την έναρξη του πολέμου και την επιβολή των κυρώσεων είναι η εξάρτηση από την Κίνα. Στρατηγικό κόστος. Άρα, αυτά τα λένε οι ίδιοι οι Ρώσοι. Καλό είναι, εγώ δεν λέω ότι πρέπει να καταπίνουμε αμάσιτα ό,τι μας λέει οποιοσδήποτε του ομιλούντος συμπεριλαμβανομένου, αλλά να μην σχολιάζουμε χωρίς να περιμένουμε. Περιμένετε, διαβάστε, ψάξτε και όταν δείτε ότι λέμε κάτι λάθος, τότε σχολιάστε. Όχι συναισθηματικά, μην αντιδρούμε συναισθηματικά, γίνονται λάθη και δεν ωφελεί σε τίποτα αυτό, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα παραπάνω. Θα έλεγα ότι μία διπλωματική επιτυχία κρίσιμης σημασίας είναι η επίσκεψη του Λαυρόφ στη Λατινική Αμερική. Κρίσιμης σημασίας. Γιατί η Λατινική Αμερική είναι μια περιοχή όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν εμπλακεί σε μια σειρά από προσπάθειες χειραγώγησης των τοπικών κυβερνήσεων. Εκεί έχει δημιουργηθεί εξ αυτού μία αντιαμερικανική παράδοση και την οποία αντιαμερικανική παράδοση προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τώρα η Ρωσία. Ξεκινάμε με το ταξίδι του Λαυρόφ στην Βραζιλία, όπου εκεί για άλλη μια φορά ευχαρίστησε την ενώπιον στην κοινή συνέντευξη τύπου τον Βιέιρα, πώς τον είπαμε αυτό. Μεγάλος παίκτης ο Βιέρα του Ολυμπιακού πάντως, έτσι, ασχέτως με τι ομάδα υποστηρίζουμε, ήταν ένας πολύ μεγάλος παίκτης, για όσους είναι από 55 και πάνω θα το θυμούνται αυτόν, μεγάλος παίκτης. Ο Βιέιρα λοιπόν, υπουργός εξωτερικών της Βραζιλίας, εξέφρασε την κατανόησή του για τις ανάγκες που προκάλεσαν τον πόλεμο στην Ουκρανία, υιοθετώντας τις θέσεις της Ρωσίας. Μια χώρα 220 εκατομμυρίων, έτσι. Επίσης, στη συνέχεια να θυμίσουμε την πρωτοβουλία του Λούλα, Βραζιλία, Κίνα και Εμιράτα να πάρουν πρωτοβουλία για την επίλυση του Ουκρανικού. Επίσης στη συνέχεια επισκέφθηκε την Νικαράγουα, καλά εκεί υπάρχει
μακροχρόνιες προσπάθειες των ΗΠΑ να βάλουν μια κυβέρνηση της δικής τους επιλογής. Θυμάστε εκείνη την τραγική περίπτωση, τραγική επιλογή του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών να φέρει εδώ τον Γκουαϊδό και να τον αναγνωρίσουμε, όταν ο άνθρωπος αυτός τώρα δεν μπορεί να κυκλοφορήσει στη χώρα του, έτσι. Έχει αποτύχει αυτή η διαδικασία. Αυτά συμβαίνουν όταν είσαι ετερόφωτος και όταν δεν είσαι αυτόφωτος. Όταν είσαι αυτόφωτος, κάθεσαι, υπολογίζεις τι εξυπηρετεί τα εθνικά σου συμφέροντα, το κάνεις. Όταν είσαι ετερόφωτος, κάνεις κινήσεις που εξυπηρετούν τα συμφέροντα άλλων και στραπατσάρεις τη χώρα σου. Εν πάση περιπτώσει, πήγε εκεί, υπέγραψαν και συμφωνίες με την Βενεζουέλα, στη συνέχεια πήγε στη Γουατεμάλα και σήμερα νομίζω βρίσκεται, στην Γουατεμάλα έκατσε μόνο 4 ώρες και σήμερα βρίσκεται στην Κούβα. Πάντως στην Γουατεμάλα υπάρχουν και τριτοκοσμικές καταστάσεις, για να δείτε γιατί. Προσέξτε. Με την άφηξή του το μεσημέρι από τη Βενεζουέλα, ο επικεφαλής ρωσικής διπλωματίας έφυγε από τη Μανάγουα περίπου 4 ώρες αργότερα για την Κούβα. Οι δυτικοί υπό την αιγίδα των χωρών όπως η ΗΠΑ προσπαθούν να εξαπλώσουν την ηγεμονία τους με συγκρούσεις όπως αυτή στην Ουκρανία, λέει ο Λαυρόφ μπροστά στις κάμερες πριν φύγει. Δηλαδή αντιαμερικανικό, έριξε την ευθύνη για τις συγκρούσεις στην Αμερική. Είμαστε αδερφοί λαοί. Η Ροζάρο Μουρίγιο, εδώ είναι οι τριτοκοσμικές καταστάσεις. Αντιπρόεδρος της χώρας και σύζυγος του Προέδρου Ορτέγα, ο σύζυγος πρόεδρος, η σύζυγος αντιπρόεδρος. Δεν σταματάμε εκεί. Εξήρε την επίσκεψη του Λαυρόφ, δηλώνοντας ότι η χώρα του υποδέχεται θερμά ως αντιπρόσωπο αδελφών λαών που πιστεύουν στην ειρήνη. Ο Λαυρόφ συναντήθηκε με τον Ορτέγα, με τον ομόλογό του Ντένις Μονκάδα, τον Υπουργό Οικονομικών Ιβάνα Κώστα και το σύμβολο της Προεδρίας για τις επενδύσεις, το εμπόριο και τη συνεργασία, Λαουρεάνο Ορτέγα Μουρίγιο, γιο του προεδρικού ζεύγους, δηλαδή πατέρας πρόεδρος, γυναίκα αντιπρόεδρος και ο γιος σύμβουλος. Τέλος πάντων, κατηγορείται ο Ντάνιελ Ορτέγα. Να πούμε ότι η Μόσχα προσφέρει πολλά στην Νικαράγουα. Από το 2007 ξανά βρίσκεται κοντά στην Νικαράγουα, τότε ξαναγύρισε ο Ορτέγα και από τότε είναι πρόεδρος και κατηγορείται ότι έχει οποιονδήποτε είναι στην αντιπολίτευση, τον εξουδετερώνει και στην ουσία κυβερνά απολυταρχικό το τρόπο ο Ορτέγα. Σημασία έχει όμως ότι σε αυτές τις 4 χώρες της Λατινικής Αμερικής, η Βραζιλία μιλάει πορτογαλικά και οι άλλες χώρες μιλάνε ισπανικά, αυτό το ταξίδι πραγματικά ενισχύει διπλωματικά τη θέση της Ρωσίας σε αυτή την περιοχή του παγκόσμιου νότου. Λοιπόν, πάμε το επόμενο θέμα. Ο Μακρόν έκανε 2 κινήσεις που τον έχουν βάλει στο στόχαστρο όλος ο κόσμος. Η πρώτη κίνηση είναι που ζήτησε από την Κίνα να αναλάβει πρωτοβουλία και ο ίδιος είπε από τον Xi Jinping, πάρε ένα τηλέφωνο το Ζελένσκι για να δούμε να τελειώνει αυτός ο πόλεμος. Και η άλλη πρωτοβουλία είναι να ξεκινήσει ένας διάλογος στην Ευρώπη, ούτως ώστε να έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση στρατηγική αυτονομία έναντι των ΗΠΑ. Γίνεται μεγάλη φασαρία για το θέμα. Λοιπόν, ο εκπρόσωπος των Ηλυσίων Πεδίων ανέφερε σε δήλωσή του ότι κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του Μακρόν στο Πεκίνο, ο πρόεδρος Xi Jinping, ο Κινέζος, δήλωσε ότι είναι έτοιμος να εργαστεί προς την κατεύθυνση μιας διαπραγμάτευσης. Η δήλωση πρόσθεσε ο διπλωματικός σύμβουλος του Γάλλου Προέδρου και ο γραμματέας της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Κίνας. Η δήλωση πρόσθεσε ότι ο διπλωματικός σύμβουλος της Γαλλίας και ο γραμματέας της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Κίνας θα ανταλλάξουν απόψεις για το πώς θα επιτευχθεί η ειρήνη με σεβασμό των νομίμων δικαιωμάτων της Ουκρανίας.
ο Μακρόν είπε στο ΣΥ ότι σε μια τέτοια διαπραγμάτευση θα πρέπει να γίνει σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο και την κυριαρχία της Ουκρανίας. Είπε ότι μόνο οι Ουκρανοί πρέπει να αποφασίσουν. Δηλαδή, αλλά παρόλα αυτά ζήτησε από τους Κινέζους, όχι από κάποιον άλλο να σταματήσει τον πόλεμο. Ο de facto εκπρόσωπος του Προέδρου της Ουκρανίας, ο Μιχαήλ Ποντόλιακ, δήλωσε σε τηλεοπτική συνέντευξη με αφορμή δημοσίευμα του Bloomberg ότι το Κίεβο δεν μπορεί να φανταστεί ένα συμβιβασμό που να διατηρεί το status quo όσον αφορά τα εδάφη που έχει καταλάβει η Ρωσία. Αυτό δεν είναι ένα ειρηνευτικό σχέδιο, είναι μια μορφή συνθηκολόγησης. Μπορεί κάποιος να προτείνει οποιασδήποτε ειρηνευτικές πρωτοβουλίες, αλλά υπάρχει το κύριο σημείο στα θεμέλια όλων αυτών, η αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων. Εάν συμπεριληφθεί αυτή η διάταξη, τότε ελάτε να συζητήσουμε, είναι σοβαρό το σχέδιο. Είναι γεγονός πάντως ότι, κρατήστε το αυτό, ο Γάλλος πρόεδρος έχει επιλέξει ένα μοναχικό δρόμο, τον απομόνωσαν τον άνθρωπο, σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική, γεγονός που αντικατοπτρίζεται και στις πρόσφατες αντιδράσεις αξιωματούχων της Ευρωπαϊκής Ένωσης μετά τις δηλώσεις του για την ανάγκη αποδέσμευσης της Ευρώπης των 27 από το άρμα των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν δέχονται εύκολα την άλλη άποψη. Πρέπει εκεί, σαν τα προβατάκια, να ακολουθείτε το βοσκό. Και όσοι δεν το ακολουθούν πληρώνουν μεγάλο τίμημα, σας διαβεβαιώ γι' αυτό. Πάμε. Λοιπόν, προχθές είδαμε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες έδωσαν ένα δωράκι στην Τουρκία. Τι? Νομίζω από τότε που βγήκε ο Biden, ακριβώς χρονολογία δεν είμαι έτοιμος να σας πω, οι Ηνωμένες Πολιτείες εφάρμοσαν ένα μη διακηρυγμένο εμπάργο σε πώληση αμυντικού υλικού στην Τουρκία. Δεν εγκρινόταν τίποτα. Αυτό έχει να κάνει και με τους S-400 και με τη συμπεριφορά της Τουρκίας, με την προσέγγιση της Τουρκίας με την Ρωσία, με το Ιράν, με την Κίνα. Όλα αυτά λοιπόν με την αμετροεπή συμπεριφορά του Ερντογάν έναντι των Αμερικανών, όλα αυτά οδήγησαν τους Αμερικανούς να κλείσουν τη στρόφιγγα και αυτό δημιούργησε σοβαρά προβλήματα στην τουρκική αμυντική βιομηχανία σε συγκεκριμένους τομείς υψηλής τεχνολογίας που δεν μπορούν να βρουν από πουθενά αλλού. Προσπάθησαν να τα αναπληρώσουν με διάφορους τρόπους, αλλά εκεί υπήρχε ένα μεγάλο κενό. Και προχθές το State Department πήρε απόφαση και είπε ένα πακέτο 270 εκατομμυρίων, πόσο είναι, το στείλε στο Κογκρέσο. Εάν το Κογκρέσο σε 15 μέρες δεν εκφράσει τις αντιρρήσεις του, σημαίνει ότι αποδέχεται, από εκεί και μετά θα αρχίσει η εξαγωγή. Δεν έχει καμία σχέση με μετατροπή των 80 μαχητικών αεροσκαφών της Τουρκίας των F-16 σε Viper. Αλλά το γεγονός ότι ζήτησαν 78 συλλογές για τα ηλεκτρονικά συστήματα, να μην μπούμε τώρα σε λεπτομέρειες, άλλωστε δεν είμαστε και ειδικοί, για τα F-16, τη στιγμή που 78-80 είναι και τα υπομετατροπή εξυγχρονισμός σε Viper, δείχνει ότι οι Αμερικανοί έδωσαν ένα μήνυμα στην Τουρκία, ότι μπορεί, αν είστε καλά παιδιά, να προχωρήσουμε. Μετά από αυτό, και όλα αυτά γίνονται, είναι πακέτο, έτσι, όπως οι Τούρκοι θέλουν να μας πάνε σε λύση πακέτο για τις διεκδικήσεις τους, αυτό είναι σε ένα ευρύτερο πακέτο των Αμερικανών αυτή τη φορά. Ενώ λοιπόν οι Τούρκοι δεν πρόλαβε να καταλαγιάσει η χαρά, δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη, καινούριο δωράκι. Το ανώτατο δικαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών, ενώ το δεύτερο εφετείο τον ΗΠΑ με έδρα το Μανχάταν είχε αποφασίσει ότι η Halk Bank, θα δείτε παρακάτω, δεν δικαιούται ασυλίας γιατί δεν είναι κράτος, άρα πρέπει να προχωρήσει η εκδίκαση, που σημαίνει πρόστιμο άνω των 10 δισεκατομμυρίων δολαρίων, και δεν το λέω στην τύχη, διότι για μία αντίστοιχη περίπτωση η BNP Paribas πλήρωσε 12 δις.
λένε δημοσιεύματα στην Αμερική ότι εκεί θα πάμε, γύρω στα 10-12 δισεκατομμύρια δολάρια. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Όχι μόνο κατάρρευση της Halkbank, θα υποστεί τεράστιο πλήγμα και το τουρκικό τραπεζικό σύστημα, διότι αυτά είναι συγκοινωνούντα δοχεία. Τι είναι Halkbank? Θα δούμε παρακάτω ποια ακριβώς είναι η κατηγορία. Η Halkbank ήταν αυτή που έκανε τριγωνικά παιχνίδια για να ξεπεραστούν, δηλαδή, να δείτε τι ακριβώς έκανε. Λοιπόν, οι εισαγγελίες των ΗΠΑ κατηγόρησαν τη Halkbank ότι μετέτρεπε τα έσοδα από το πετρέλαιο σε χρυσό και στη συνέχεια σε μετρητά, τα οποία δηλαδή το πετρέλαιο το έκανε χρυσό, το χρυσό σε μετρητά και τα μετρητά τα έδινε στους Ιρανούς γιατί είχαν ανάγκη από μετρητά. Τη στιγμή που αυτό ήταν απογορευμένο με βάση τους αμερικανικούς νόμους, και λέει ότι κατηγόρησαν επίσης τη Halkbank ότι βοήθησε το Ιράν να μεταφέρει κρυφά 20 δισεκατομμύρια δολάρια, αξιοποιώντας μεταξύ άλλων και το χρηματοπιστωτικό σύστημα των ΗΠΑ. Εκεί τους άπτυσαν στα... Να θυμίσω ότι υπήρχε ένας Ιρανοαζέρος επιχειρηματίας, δηλαδή Αζέρος πολίτης του Ιράν, ο οποίος είχε έρθει στην Τουρκία, έγινε κολλητός με τον Ερντογάν, καθόταν δίπλα στον Ερντογάν, δίπλα στη γυναίκα του, χορηγός του Ερντογάν, και αυτός ήταν εκπρόσωπος της Τεχεράνης, κυβέρνησης της Τεχεράνης, και έκανε το ξέπλυμα, αυτό που είπαμε πριν από λίγο. Λέγεται, στη συνέχεια αυτός έφυγε στις Ηνωμένες Πολιτείες και παραδόθηκε εκεί στην ουσία. Μετά ταξίδεψε στις Ηνωμένες Πολιτείες και ο αντιπρόεδρος της Halkbank παραδόθηκε, γι' αυτός μπήκε στη φυλακή και αυτός. Λέγεται ότι όλος ο φάκελος που αφορά αυτή την πίσνα βρίσκεται στα χέρια των Αμερικανικών αρχών. Λέγεται επίσης ότι ήταν 17% η προμήθεια του Ερντογάν και της παρέας του από αυτή την ιστορία. Δηλαδή, εάν ξέπλυναν 20 δις, 3,4 δις ήταν προμήθεια. Κανονική, νόμιμη. Εντάξει, είναι μεγάλη υπόθεση αυτή. Έρχεται λοιπόν τώρα το ανώτατο δικαστήριο. Τα μέλη του ανώτατου δικαστηρίου απέρριψαν την απόφαση κατώτερου δικαστηρίου που είχε ανοίξει το δρόμο προκειμένου η άσκηση διώξεων να προχωρήσει. Στο ίδιο πλαίσιο πλέον ζητούν από το δεύτερο εφετείο των ΗΠΑ, το ανώτατο δικαστήριο το ζητάει, που εδρεύει στο Μανχάταν, να επανεξετάσει τη νομική γραμμή μέσω της οποίας η Halkbank επιχειρεί ουσιαστικά να ακυρώσει την υπόθεση. Λοιπόν, το ανώτατο δικαστήριο απέρριψε την άποψη της τράπεζας ότι προστατεύεται βάσει ενός νόμου του 1976 που περιορίζει τη δικαιοδοσία των Αμερικανικών δικαστηρίων όταν πρόκειται για αγωγές κατά ξένων χωρών. Ωστόσο, η πλειοψηφία του ανώτατου δικαστηρίου διαπίστωσε ότι το δεύτερο εφετείο δεν εξέτασε πλήρως εάν η τράπεζα έχει ασυλία βάσει των αρχών του κοινού δικαίου. Λοιπόν, να μην μπούμε σε νομικά θέματα, να πούμε απλώς ότι αυτό είναι ένα δωράκι, ένα μήνυμα της Αμερικής, δεν κλείνει την υπόθεση, την ξαναστέλνει στο δεύτερο εφετείο, λέει ξαναδέστε να, και είναι αυτό, έχουν δηλαδή στην φάκα την Τουρκία και λένε κοιτάξτε αν κλείσει η φάκα, η ίδια άθλια κατάσταση της οικονομίας και του τραπεζικού συστήματος θα πάει υποκατάρρευση. Και έτσι τι λένε, θα σας πω τι λένε. Καταρχάς λένε στον Ερντογάν μην πας στην Κύπρο τώρα, και δεν πήγε, μεγάλο θέμα. Δεν έχει σημασία τις οδυνηρές υποχωρήσεις που κάνουμε εμείς. Το ότι δεν πήγε ο Ερντογάν στην Κύπρο, ανέβαλε την επίσκεψη, είναι μεγάλο θέμα. Τι άλλο, πάει ο Όστιν στη Σουηδία χθες και τι λέει. Έλα, γρήγορα λέει εκεί στην Άγκυρα και στην Βουδαπέστη, τελειώνεται με την έγκριση να μπει πριν τη σύνοδο κορυφής του Ιουλίου που θα γίνει στο Βίλνιους της Λιθουανίας, να έχει γίνει το 37ο μέλος, πόσα είναι, του ΝΑΤΟ, να γίνει η Σουηδία. Για να δούμε. Το 32ο, εντάξει.
Έκανε τέτοια δήλωση ο Όστιν, η οποία αυτή δήλωση, όπως τη διάβασα, μοιάζει και λίγο και με διαταγή. Στρατιωτικός ήταν ο Όστιν. Εκτίμηση κάνουμε, δεν έχουμε ειδικές πληροφορίες, ότι όλο αυτό που συμβαίνει μεταξύ Ελλάδας, Τουρκίας, τα moratorium και όλα αυτά, τα F-16, το δωράκι με τη Halkbank, όχι τελειωτικό, πάρτε μια ανάσα, τους είπε. Και η δήλωση του Όστιν, όλα αυτά είναι ένα ενιαίο πλαίσιο, όπως επίσης και η δήλωση του Ερντογάν χθες, θα κάνω άλλα 2 πυρηνικά εργοστάσια, αλλά δεν θα τα κάνω με τη Ρωσία που έχω υπογράψει ήδη ένα προσύμφωνο, θα τα κάνω είτε με την Κίνα είτε με την Ιαπωνία. Λοιπόν, καλά, δεν έχουμε χρόνο, αλλά αυτό θα σας το πω γιατί έχει ενδιαφέρον. Το επόμενο θέμα. Είμαι λοιπόν στην Τουρκία, κάπου στη Σμύρνη, τη δεκαετία του 90, γνωρίζω έναν Τούρκο πολίτη από τον Πόντο που μιλάει τα ποντιακά καλύτερα από τον καθένα στην Ελλάδα. Είναι ιδιοκτήτης ενός ξενοδοχείου σε μια περιοχή εκεί, ένας καλός άνθρωπος και πλούσιος άνθρωπος, πολύ πλούσιος. Τα παιδιά που τα έδιωξε στην Ελβετία δεν θέλουν να ζουν σε αυτή τη χώρα, μου είπε. Εγώ είμαι συγκρατημένος, δεν ανοιγόμουν, μόνο άκουγα. Μου λέει λοιπόν, κάποια στιγμή ήρθε η συζήτηση, ήταν πολύ πλούσιος, λέει, πώς εσύ από ένα χωριό του Πόντου, πώς βρέθηκες με αυτή την περιουσία? Μου λέει, θα σου εξηγήσω. Είχα πάει με τον αδερφό μου, μας είχαν εκτοπίσει την οικογένειά μας σε έναν νομό που βρίσκεται εκεί κοντά στο Ερζορούμ, στο Ερζινγκιάν, κάπου εκεί πέρα τέλος πάντων. Και δούλευα με τον αδερφό μου σε ένα κατάστημα λευκών ηλεκτρικών συσκευών. Αυτό το κατάστημα το είχε ένας Αρμένης, από τους ελάχιστους που είχε μείνει στην πόλη. Κάποια στιγμή εμείς, λέει, φορτώναμε, πουλούσαμε, μεταφέραμε, είχαμε φορτηγάκια, μεταφέραμε τις ηλεκτρικές συσκευές είτε στα χωριά είτε και στους πελάτες. Κάποια στιγμή λοιπόν ήρθε ο ιδιοκτήτης ο Αρμένης και το είπε. Είχε 2 κόρες αυτός, μόλις έφτασαν 10-12 ετών, άρχισε να δέχεται απειλές ότι θα του διάσουν τις κόρες, το παρακράτος. Να του ζητάνε λεφτά. Αυτός λοιπόν πήγε στο Διευθυντή Ασφάλειας, τον λάδωσε χοντρά, πήρε διαβατήρια για όλη την οικογένειά του και πριν φύγει τους πήγε σε συμβολιογράφο και τους μεταβίβασε την επιχείρηση, μεγάλη επιχείρηση για τα δεδομένα. Τους είπε, κοστολογείται $100,000 επιχείρηση, εγώ δεν θέλω τίποτα, πάρτε την, δουλέψτε και αν βγάλετε τα λεφτά να μου τα δώσετε, εγώ φεύγω στην Αμερική. Και έφυγε στην Αμερική. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν κάθισαν, δούλεψαν και στη συνέχεια έστειλαν τα λεφτά στον ιδιοκτήτη, έκαναν ξενοδοχεία, έγιναν πλούσιοι. Μου είπε λοιπόν το εξής. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο δύσκολα περνούσαν οι Αλεβίτες σε αυτή την περιοχή. Να σκεφτείς, λέει, ότι όταν ερχόντουσαν στην πόλη να ψωνίσουν, δεν τους έβαζαν στα λεωφορεία. Ερχόντουσαν είτε με τα πόδια είτε με κάποιον φιλικό και όσοι ξέμεναν δεν είχαν τρόπο να γυρίσουν στα χωριά τους. Δεν τους έβαζαν τους Αλεβίτες στα λεωφορεία οι Σουνίτες γιατί τους θεωρούν ρυπαρούς, τους θεωρούν αμαρτωλούς, βρωμερούς, κάτι σαν υπανθρώπους. Αυτά υπάρχουν, δεν υπάρχει καμία υπερβολή σε αυτά. Και τι κάναμε, λέει, περιμέναμε να βραδιάσει για να μην μας σπάσουν και εμάς το μαγαζί και τους έπαιρνα εγώ, λέει, με το αυτοκίνητο της εταιρείας και τους πήγαινα στα χωριά τους, τους μοίραζα. Αυτή η κατάσταση. Αυτό που μου είπε, αλλά και αυτά που έβλεπα, πόσο επιφυλακτικοί ήταν οι Αλεβίτες, δεν ομολογούσαν, δεν ομολογία πίστεως, κρυβόντουσαν. Πού ήμασταν και πού βρεθήκαμε. Ο Κιλισδάρογλου χθες έκανε ένα διάγγελμα προς τους νέους και του θαύματος, εκεί που θεωρούσαν ότι το ότι είναι Αλεβίτες είναι μειονέκτημα, αυτός έκανε μια θαραλέα αναφορά στο ότι είναι Αλεβίτες, κάτι που πραγματικά δεν μπορούσε να το πιστέψει για το περιμένει κανένας. Για να δούμε τι ακριβώς είπε. Αγαπητοί νέοι που θα ψηφίσετε για πρώτη φορά σε αυτές τις εκλογές,
Ήρθε η ώρα να σας μιλήσουμε απόψε για κάτι πολύ ιδιωτικό, πολύ ευαίσθητο. Ακούτε τους ήχους της νέας ζωής που πρόκειται να ξεκινήσει στην Τουρκία. Ή θα ξεπεράσουμε αυτό το κατόφλι στο οποίο έχουμε κολλήσει και θα φτάσουμε στη θέση που μας αξίζει στον κόσμο, θα είμαστε έντιμοι πολίτες μιας ευτυχισμένης και δυνατής χώρας, ή θα αρκεστούμε στο να βλέπουμε τον κόσμο έξω από εμάς, κοιτώντας προς αυτόν με λαχτάρα. Αγαπητοί μου νέοι που θα ψηφίσετε για πρώτη φορά, είμαι Αλεβίτης. Είμαι ένας ειλικρινής μουσουλμάνος που μεγάλωσε με την πίστη του προφήτη Μωάμεθ και του Αλή, εξού και Αλεβίτης. Γεννήθηκα σε ένα φτωχικό σπίτι μακριά από τα πάντα, σε αυτή την όμορφη χώρα που μας χάρισε ο Ατατούρκ. Οι ταυτότητές μας είναι αυτές που μας κάνουν αυτό που είμαστε. Και φυσικά πρέπει να υπερασπιζόμαστε με αξιοπρέπεια τις ταυτότητες. Αφού δεν μπορούμε να τις επιλέξουμε, πρέπει να τις υπερασπιζόμαστε. Σου λέει είμαι Αλεβίτης, πρέπει να το υπερασπιστώ. Δεν μπορώ να τα αρνηθώ. Γεννιόμαστε, μεγαλώνουμε και ζούμε μαζί τους. Μπορούμε να επιλέξουμε να είμαστε καλοί άνθρωποι, να είμαστε ειλικρινείς, να είμαστε ηθικοί, να είμαστε ευσυνείδητοι, να είμαστε ενάρετοι και δίκαιοι. Δεν μπορούμε να επιλέξουμε κάτι που δεν είμαστε. Μπορούμε να επιλέξουμε να ζήσουμε μια καλύτερη ζωή σε μια ελεύθερη και πλούσια χώρα. Αυτές οι επιλογές μπορούν γρήγορα να αλλάξουν τόσο εμάς όσο και την κοινωνία στην οποία ζούμε. Αγαπητέ μου νεαρέ φίλε, ως χώρα έχουμε ένα κατόφλι μπροστά μας και χρειαζόμαστε να περάσουμε μαζί αυτό το κατόφλι. Θυμηθείτε, με μία μόνο ψήφο θα βγάλετε αυτή τη χώρα από τις επιζήμιες σεχταριστικές συζητήσεις. Τη Μέση Ανατολή που έχει μετατραπεί σε βάλτο, που θα τη μεταφέρετε τη χώρα μας εκεί που ανήκει με την ψήφο σας. Δεν θα μιλάμε πλέον για ταυτότητες, διαφορές και διαχωρισμούς, αλλά για επιτεύγματα, κοινά όνειρα και συμφωνίες. Θα συμμετάσχετε στην αποστολή μας για την αλλαγή. Θα σταθείτε μαζί μου σε αυτή την αλλαγή. Θα προτιμήσετε ένα έντιμο και ηθικό σύστημα αντί αυτού του συστήματος που λέει όχι στους Αλεβίτες. Είστε έτοιμοι να καταργήσετε αυτό το σύστημα από τη ρίζα του. Ελάτε νέοι να περάσουμε μαζί αυτό το κατόφλι. Πιστεύω ότι δεν θα σπαταλήσετε ούτε μία ψήφο σε ένα τόσο ζωτικό θέμα. Σας εμπιστεύομαι ολόψυχα. Μέσα σε λίγες ώρες, εντός της ημέρας, χθες το έκανε, πάνω από 10 εκατομμύρια μου αρέσει, likes είχε αυτό. Λοιπόν, ακούστε, εάν δεν παίζω στοίχημα, αλλά αν μου λέγατε να παίξω στοίχημα, να βάλω 1 ευρώ για να κερδίσω 1.000, δεν θα το έπαιζα στοίχημα, γιατί ήξερα ότι θα το χάσω. Εάν μου λέγατε ότι θα βρεθεί άνθρωπος που διεκδικεί την ψήφο των 80 εκατομμυρίων Τούρκων, από τους οποίους πάνω από 70 είναι Σουνίτες και από το 70 τα 50 είναι και φανατικοί, ότι θα βρεθεί ένας Αλεβίτης που σας είπα στην αρχή με την ιστορία πώς τους έβλεπαν, ότι θα επιζητήσει την ψήφο των Τούρκων, δεν θα έβαζα στοίχημα ούτε 1 ευρώ για να πάρω 1.000, πραγματικά. Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία. Σταθερά 4-5 μονάδες ο κ. Δάρογλου μπροστά. Θα δούμε αύριο, θα έχουμε χρόνο να πούμε για τα προεκλογικά. Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο θέμα. Το τελευταίο θέμα μας πληροφορεί η κυρία Ανδρούλα Γιούροφ από την Σημερινή, ότι ο Ουκρανός Υπουργός Άμυνας που ήρθε στην Ελλάδα και στην Κύπρο ζήτησε όλα τα ρωσικής κατασκευής συστήματα, αμυντικά συστήματα, και από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Σε σχέση με την Ελλάδα λέει η Γκιούροφ ότι η Ελλάδα συμφώνησε να τα δώσει όλα στην Αμερική και η Αμερική να τα δώσει στην Ουκρανία έναντι το ποσού των 2,2 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Συμφώνησε, λέει, η Ελλάδα. Η Ουκρανία θέλει το κυπριακό οπλοστάσιο γιατί η Κύπρος διαθέτει άρματα μάχης TAF 80U, 82 άρματα, πυραυλικά συστήματα αεράμινας Buk, 8 εκτοξευτές και TOR, 6 εκτοξευτές με συναφείς πυράβλους, ελικόπτερα μαχητικά επιθετικά Mi-35, 11, αν και μερικά από αυτά τα πούλησε ήδη στη Σερβία. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Κωνσταντίνος Λετιμπιώτης είπε: η χώρα δεν θα δώσει όπλα στην Ουκρανία γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια να τα στείλουμε εκεί, καθώς τα χρειαζόμαστε για τη δική μας προστασία.
Είπαμε ότι λέει ότι γύρω στις 20-21.000 Ουκρανοί πρόσφυγες βρίσκονται στην Κύπρο. Να μην ξεχνά, αυτά τα είπε ο Υπουργός Άμυνας, να μην ξεχνά η Ευρώπη ότι είμαστε κι εμείς θύμα εισβολής και κατοχής και ότι η ίδια ευαισθησία και αλληλεγγύη να υπάρχει και για την Κύπρο που δεν υπάρχει. Σύμφωνα με δηλώσεις, αυτό ήταν του κυβερνητικού εκπροσώπου, ο Υπουργός Άμυνας Μιχάλης Γεωργάλας είπε ότι την τελευταία εβδομάδα του Απρίλη θα φιλοξενηθεί στην Κύπρο η πρώτη ομάδα Ουκρανών εμπειρογνωμόνων, προσωπικό που θα εκπαιδευτεί στην αποναρκοθέτηση και ναρκαλίευση. Αυτό μόνο, αλλά όχι όπλα. Η Λευκοσία, αφού μελέτησε το αμερικανικό αίτημα, δηλαδή την αντικατάσταση των ρωσικών αντιαεροπορικών συστημάτων από Ισραηλινά, αποφάνθηκε ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί, καθώς θα υπάρξει κενό τουλάχιστον 2 ετών, μέχρι δηλαδή να καταστούν επιχειρησιακά τα συστήματα που θα πάρει από το Ισραήλ. Και αυτή την πολυτέλεια δεν την έχει η Κύπρος. Σύμφωνα εξάλλου με αποκαλύψεις των εγγράφων του Αμερικανικού Πενταγώνου που διέρευσαν πρόσφατα, οι Ουκρανοί έχουν ξεμείνει αποβλήματα Buk και S-300. Επειδή είπε όχι η Κύπρος, την πλήρωσε με κυρώσεις. Μόλις είπε όχι σε αυτό, ήρθαν οι κυρώσεις από την Αμερική και από την Αγγλία εναντίον προσώπων και θα ακολουθήσουν. Όταν λες όχι, έχει τίμημα. Όπως αναφέρεται, τα βλήματα των αντιαεροπορικών συστημάτων Buk μπορούν να έχουν εξαντληθεί μέχρι τις 13 Απριλίου της Ουκρανίας και μέχρι τις αρχές Μαΐου των S-300. Το γεγονός αυτό έρχεται να επιβεβαιώσει και τις πληροφορίες ότι οι ΗΠΑ υπέβαλαν πρόταση παράδοση στην Ουκρανία μέχρι τις αρχές του φθινοπόρου του συνόλου των ελληνικών, ρωσικής προέλευσης και κατασκευής αντιαεροπορικών συστημάτων S-300, Tormi 1 και OSA, αντί του ποσού των 2,2 δις δολαρίων. Ανάλογη πρόταση έκαναν και στη Ρωσία. Στην Ελλάδα φαίνεται ότι κλείνει το θέμα οριστικά, ότι ήδη συμφωνήσαμε και ότι ο αρχηγός ΓΕΘΑ κ. Φλόρος προώθησε το φάκελο προμήθειας μεταφορικών ελικοπτέρων UH-60M με το ποσό αγοράς να καλύπτεται από την αμερικανική επιδότηση των 2,2 δις. Δηλαδή θα δώσουμε τα αντιαεροπορικά συστήματα και θα πάρουμε μεταφορικά ελικόπτερα. Γιατί δεν παίρνουμε αντιαεροπορικά συστήματα? Ποιος θα καλύψει τις τρύπες? Τι κόλπο είναι αυτό? Σύμφωνα με πληροφορίες ελληνικών μέσων μαζικής ενημέρωσης, η πρόταση είναι για την παράδοση στην Ουκρανία μέχρι τις αρχές του φθινοπόρου του συνόλου των ελληνικών ρωσικής κατασκευής ρωσικών αντιαεροπορικών συστημάτων S-300 Tormi 1 OSA. Το ποσό θα χρησιμοποιηθεί για την παράδοση στην Ελλάδα μεταφορικών ελικοπτέρων Black Hawk. Λοιπόν, δεν ξέρω, το μεταφέρω, θέλει επαλήθευση η πληροφορία. Απλά να κλείσουμε με μία άλλη πληροφορία που είναι ήδη διασταυρωμένη. Επειδή ήμουνα προπέρυσι, 8 Μαΐου, στη ΣΥΜΗ κάθε χρόνο, γίνεται τελετή απελευθέρωσης του νησιού. Και στην τελετή αυτή συμμετέχει ο Μητροπολίτης, έρχεται ο Περιφερειάρχης, έρχονται στρατιωτικοί αξιωματούχοι, έρχεται οι υπουργοί, βουλευτές από το νομό και γίνεται και στρατιωτική παρέλαση. Φέτος δεν θα γίνει στρατιωτική παρέλαση, ενημέρωσαν τον Δήμαρχο. Γιατί? Επειδή αυτό θα θεωρηθεί πρόκληση. Δηλαδή, συγγνώμη, μήπως το να δώσουμε όλα τα αντιαεροπορικά είναι μέρος του αφοπλισμού των νησιών και μήπως το να μην παρίσταται ο ελληνικός στρατός στην τελετή απελευθέρωσης του νησιού ήδη είναι η απαρχή άρνησης της ιστορίας μας αλλά και της ελευθερίας του νησιού? Δηλαδή, ποιο μυαλό τα σκέφτηκε αυτά? Ποιος πολιτικός ή στρατιωτικός δέχεται αυτές τις αθλιότητες? Θυσιάζουμε τι, έχουμε καταλάβει? Θυσιάζουμε την ιστορία μας για να πάρουμε τι? Εγώ να υπενθυμίσω ότι στον τελευταία σύνοδο του Συμβουλίου Ασφαλείας της Τουρκίας, Εθνικής Ασφάλειας, παράγραφος 6 στην ανακοίνωση λέει: καταλήξαμε στο συμπέρασμα όλοι μαζί. Εκεί ξέρετε τα συζητούν αυτά. Αυταρχική η Τουρκία, αλλά εδώ τις αποφάσεις για να πουλήσουμε τις παίρνουν 2 άτομα. Έτσι. Στην Τουρκία τι λέει? Καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι πρέπει να συνεχιστεί αυτό που ήδη είχε αποφασιστεί από τους ίδιους,
όχι από ένα άτομο, να συνεχιστεί η προσπάθεια εξομάλυνσης των σχέσεων, αυτό το θετικό κλίμα με την Ελλάδα, και έχουμε ωφέλη και οι δύο χώρες από αυτό. Και πρέπει να συνεχίσουμε, αλλά θα συνεχίσουμε, λέει, να προστατεύουμε τα συμφέροντά μας στην Ανατολική Μεσόγειο και στο Αιγαίο. Και ρωτώ, η Ελλάδα δεν ξέρω τι έχει να κερδίσει, δεν διεκδικεί τίποτα. Εάν κερδίσει η Τουρκία, είναι δυνατόν να κερδίσει η Τουρκία χωρίς να χάσει η Ελλάδα? Και προσέξτε, καταλήξαμε στο συμπέρασμα, που σημαίνει, τους έβαλαν ένα σχέδιο κάτω και είπαν, κοιτάξτε, εμείς θα κάνουμε αυτά και αυτά και αυτά, κάποιες παραχωρήσεις, αλλά θα κερδίσουμε. Τι θα κερδίσουν, ξέρει κανένας? Και όλα αυτά τα κόμματα που κάνουν εδώ τις προεκλογικό αγώνα, γιατί δεν συζητάνε για το θέμα? Γιατί δεν γίνεται το θέμα αυτό? Η Ελλάδα δεν θα κάνει βολές μέχρι τις 15 Σεπτεμβρίου σε 3 νόμιμα πεδία βολής στο Αιγαίο, και η Τουρκία δεν θα κάνει βολές σε 3 παράνομα πεδία βολής στο Αιγαίο. Έτσι δεν εξομοιώνουμε τα δικαιώματά μας στο Αιγαίο της Ελλάδας με της Τουρκίας? Ό,τι δικαιώματα έχουμε εμείς έχει και η Τουρκία. Τα έχουμε ξαναπεί. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτής της χώρας δεν είναι η εξάρτηση από τους ξένους. Αυτό είναι παρεπόμενο. Το μεγαλύτερο πρόβλημα αυτής της χώρας είναι η κομματοκρατία παύλα εξουσιομανία. Και κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις δεν έχει μόνο η κοπέλα που χτυπήθηκε στις Βρυξέλλες. Κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις έχει και η Ελλάδα. Και αυτό το σύστημα που το ονομάζω δημοκρατία. Ζούμε με κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις όλοι μας, διότι μας βιάζουν οι οξυσιομανείς και οι κομματοκράτες. Λοιπόν, καλή νύχτα.